Αγαπητοί μου μαθητές, αγαπητές μου μαθήτριες, όλες και όλοι εσείς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο. Αυτή τη φορά σκέφτηκα λίγο να ευλογήσω τα γένια μου. Τι σημαίνει αυτό? Πιθανόν γνωρίζετε τι σημαίνει ευλογία και ευλογώ. Ο παπάς στην εκκλησία ευλογεί τους πιστούς. Τους εύχεται δηλαδή καλά πράγματα. Ο παπάς έχει γένια, οι Ορθόδοξοι παπάδες έχουν απαραίτητα γένια. Όταν ο παπάς ευλογεί τους άλλους. Όταν λέω ευλογώ τα γένια μου, εννοεί ότι ευλογώ τον εαυτό μου. Δηλαδή εύχομαι κάτι καλό σε μένα, κάνω κάτι καλό για μένα και επίσης μπορεί να σημαίνει ότι μιλάω με καλά λόγια για μένα, περί αυτολογώ. Και παρότι δεν μ' αρέσει να περιαυτολογώ, σκέφτηκα αυτή τη φορά να ακούσουμε ένα πάρα πολύ γνωστό στην Ελλάδα τραγούδι για την πόλη στην οποία μένω και στην οποία γυρίζω και αυτά τα βίντεο. Αν θέλετε να ακούσετε ένα τραγούδι για τη Θεσσαλονίκη, πάτε κάτω στην περιγραφή, πατήστε το σύνδεσμο, ακούστε το και αν θέλετε να ακούσετε και τι έχω να σας πω σχετικά, επιστρέψτε για να τα πούμε. Εντάξει? Το τραγούδι μιλάει για τη Θεσσαλονίκη και μιλάει απευθείας στη Θεσσαλονίκη. Λέει «Θεσσαλονίκη μου», σαν να τη βλέπει, σαν να την έχει μπροστά του. Μεγάλη φτωχομάνα. Ο φτωχός είναι το αντίθετο του πλούσιου, αυτός που δεν έχει χρήματα. Η μάνα του φτωχού είναι η φτωχομάνα. Σύνθετη λέξη φτωχός και μάνα. Γιατί λέει τη Θεσσαλονίκη φτωχομάνα? Γιατί αν διαβάσει κανείς την ιστορία της πόλης, πολλές φορές η πόλη υποδέχτηκε ανθρώπους οι οποίοι ήταν διωγμένοι από τα μέρη τους, είτε από πόλεμο, είτε για άλλους λόγους. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι οι πληθυσμοί των Εβραίων που διώχτηκαν το 15ο αιώνα από την Ισπανία και που έγιναν δεκτοί και εγκαταστάθηκαν πολλοί από αυτούς στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Και έτσι για πολλούς αιώνες το μεγαλύτερο αριθμητικά πληθυσμιακό στοιχείο της πόλης ήταν οι Εβραίοι. Μέχρι τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που δυστυχώς όπως και σε όλη την Ευρώπη είχαν τη μοίρα που γνωρίζουμε. Επίσης, το 1922, μετά την Μικρασιατική καταστροφή, πάρα πολλές χιλιάδες προσφύγων έφτασαν από την Τουρκία στην Ελλάδα, μέχρι και τα πρόσφατα προσφυγικά ρεύματα. Φτωχομάνα λοιπόν η Θεσσαλονίκη, γιατί υποδέχεται στην αγκαλιά της φτωχούς ανθρώπους. Εσύ που βγάζεις τα καλύτερα παιδιά. Βγάζω είναι κάτι μέσα και το βγάζω. Αλλά χρησιμοποιούμε το ρήμα βγάζω και με την έννοια του παράγω, του γεννάω. Για παράδειγμα, ο κάμπος της Μακεδονίας βγάζει ροδάκινα, όπως είδαμε στο προηγούμενο βίντεο. Παράγει δηλαδή ροδάκινα. Έτσι και η Θεσσαλονίκη, σύμφωνα με το τραγούδι, βγάζει τα καλύτερα παιδιά. Καλύτερος, καλός, καλύτερος. Τα καλύτερα, τα πιο καλά από όλα τα παιδιά. Θεσσαλονίκη μου, μεγάλη φτωχομάνα, όπου και αν πάω, σε έχω πάντα στην καρδιά. Έχουμε στην καρδιά κάτι που αγαπάμε. Σε έχω στην καρδιά λοιπόν. Και στο ρεφρέν ακούμε «Θεσσαλονίκη μου, ποτέ δεν σε απαρνιέμαι». Απαρνιέμαι.
άρνηση, αρνούμε, λέω όχι. Ουσιαστικά σημαίνει δεν σε απορρίπτω, δεν σε ξεχνάω. Είσαι η πατρίδα μου, το λέω και καυχέμαι. Καυχέμαι στα νέα ελληνικά, καυχόμαι η παλιότερη μορφή, σημαίνει μιλάω με περηφάνεια για σένα, είμαι περήφανος για σένα, είσαι το καύχημά μου. Θεσσαλονίκη, με τα τόσα σου μεράκια. Μεράκι είναι μία λέξη που έχουμε πάρει από τα τουρκικά και μάλλον οι Τούρκοι την πήρανε και από τους Άραβες, δεν ξέρω, ξαναείπαμε ότι οι λέξεις ταξιδεύουν στο χώρο και στο χρόνο, ελεύθερες, χωρίς διαβατήρια. Μόνο που η λέξη μεράκι στα ελληνικά σημαίνει επιθυμία, δυνατή επιθυμία, πόθος. Έχω μεράκι να ταξιδέψω σε όλον τον κόσμο, για παράδειγμα. Έχω αυτή τη δυνατή επιθυμία να το κάνω αυτό. Βέβαια, μεράκι μπορεί να σημαίνει και άλλα πράγματα. Για παράδειγμα, ο άνθρωπος που κάνει κάτι με μεγάλη προσοχή, με μεγάλη φροντίδα, με μεγάλη αγάπη, λέμε ότι το κάνει με μεράκι. Είναι μερακλής. Του αρέσουν τα ωραία πράγματα, του αρέσει να φτιάχνει ωραία πράγματα. Και επίσης είναι και το ευχάριστο συναίσθημα που έχουμε όταν διασκεδάζουμε. Έχουμε και ένα τραγούδι που λέει «Ήρθα απόψε στα μεράκια». Δηλαδή έχω μία χαρά, μία ευχάριστη διάθεση. Θεσσαλονίκη με τα τόσα σου μεράκια, βγάζεις τα πιο όμορφα κορίτσια στο ντουνιά. Όπως βγάζεις, είδαμε προηγουμένως, σημαίνει παράγεις, γεννάς, έχεις. Τα πιο όμορφα, επίσης συγκρίνω, υπερθετικός βαθμός, από όλα τα κορίτσια, τα πιο όμορφα, βγάζεις τα πιο όμορφα κορίτσια στον ντουνιά. Όσοι είστε από την περιοχή των Βαλκανίων, αν τα καταλαβαίνετε, ντουνιάς είναι ο κόσμος. Ντουνιά στα τουρκικά, ο ντουνιάς, εξελληνισμένη η λέξη, ο κόσμος. Τα πιο όμορφα κορίτσια στον κόσμο. Και μετά ο στιχουργός περιγράφει το τι συμβαίνει στη Θεσσαλονίκη. Γιατί τα λέει αυτά? Γιατί αυτό που ζει στη Θεσσαλονίκη είναι βράδια μποέμικα. Μποέμ δεν είναι ελληνική λέξη, την καταλαβαίνετε. Επίσης εξελληνισμένη, μποέμικα, βλέπετε επίθετο, μποέμικη ζωή. Μποέμις λέμε είναι ο άνθρωπος και μποέμισα η γυναίκα. Εννοούμε τον άνθρωπο ο οποίος ζει ελεύθερος από συμβάσεις, χωρίς να σκέφτεται τι θα πει ο κόσμος. Μερικές φορές έχει και την έννοια του άσωτου, αυτός ο οποίος ξοδεύει χωρίς να νοιάζεται, για παράδειγμα. Βράδια μποέμικα, τραγούδια στα σοκάκια. Τρίτη τουρκική λέξη, σοκάκι, είναι ο δρόμος, το δρομάκι. Η Θεσσαλονίκη, η παλιά πόλη, ήταν χτισμένη άναρχα. Δεν υπήρχαν κάθετοι και οριζόντιοι, ωραία σχεδιασμένοι δρόμοι. Υπήρχαν κυρίως σοκάκια. Αν εξαιρέσει κανείς τους δύο μεγάλους δρόμους κεντρικούς, η μία είναι η Εγνατία, από τα χρόνια τα ρωμαϊκά ακόμη, γενικά το κέντρο της πόλης, όλη η παλιά πόλη ήταν χτισμένη άναρχα. Στα σοκάκια λοιπόν, στα στενά δρομάκια, ακούει κανείς τραγούδια. Γλέντια, γλεντώ, διασκεδάζω όμως, γλεντώ σημαίνει με χορό, με μουσική, με ποτό, όχι διασκεδάζω βλέποντας μια ταινία. Γλέντια, ξενύχτια μέσα στην κάθε γειτονιά. Ξενυχτώ. Δείτε το βίντεο με το ξέ που πολλές και διαφορετικές σημασίες δίνει όταν το χρησιμοποιούμε. Ξενυχτώ σημαίνει δεν κοιμάμαι τη νύχτα. Για κάποιο λόγο. Μπορώ να ξενυχτήσω γιατί το παιδί μου είναι αρρωστό και πρέπει να παρακολουθώ πώς πάει. Μπορώ να ξενυχτήσω γιατί έχω πολύ διάβασμα και δεν προλαβαίνω να διαβάσω για τις εξετάσεις. Μπορεί να ξενυχτήσω
γιατί διασκεδάζω αργά το βράδυ. Σε αυτή την περίπτωση αναφέρεται εδώ ο στιχουργός, βέβαια, γλέντια ξενύχτια μες στην κάθε γειτονιά. Όμως μετά μαθαίνουμε ότι ο στιχουργός δεν μένει στη Θεσσαλονίκη πια. Θεσσαλονίκη μου, κι αν είμαι μακριά σου, παρότι είμαι μακριά σου, πάντα θυμάμαι το όνομά σου το γλυκό. Αχ, πώς νοστάλγησα να ξαναρθώ κοντά σου. Νοσταλγώ. Ξέρετε τη λέξη νοσταλγία, υποθέτω, γιατί έχει περάσει σε πολλές ευρωπαϊκές γλώσσες. Ξέρετε όμως ότι είναι σύνθετη, από δύο λέξεις αποτελείται. Η μία λέξη είναι ο νόστος και η άλλη λέξη είναι το άλγος. Ο νόστος είναι η επιθυμία, μάλλον η επιστροφή στην πατρίδα. Είναι η επιστροφή στην πατρίδα. Άλγος είναι ο πόνος. Όταν πονάμε, παίρνουμε αναλγητικά, χάπια, σταγόνες, οτιδήποτε, κάτι που μπορεί να βοηθήσει να περάσει ο πόνος. Νοσταλγία είναι ο πόνος που νιώθουμε για την επιστροφή στην πατρίδα, η λαχτάρα, να επιστρέψουμε. Η πιο γνωστή ιστορία νοσταλγίας στη λογοτεχνία, δεν θα πω στην παγκόσμια, αλλά τουλάχιστον για την Ελλάδα, είναι η επιθυμία του Οδυσσέα να επιστρέψει στην πατρίδα του, έτσι όπως την αφηγείται ο Όμηρος στην Οδύσσεια. Την έχετε διαβάσει, την Οδύσσεια? Γνωρίζετε την ιστορία? Γράψτε κάτω. Κι ας ξεψυχήσω μπρος στον πύργο το λευκό. Ξέρετε ότι ο λευκός πύργος είναι το σύμβολο της πόλης, κατά τύχη σύμβολο, γιατί στα τέλη του 19ου αιώνα, όταν γκρέμισαν το παραλιακό τείχος της πόλης, ήθελαν να γκρεμίσουν και τον λευκό πύργο. Ξεψυχώ. Είδαμε πριν. Το ξενυχτώ. Ξεψυχώ σημαίνει μου βγαίνει η ψυχή. Είναι αυτή η εικόνα ότι το σώμα είναι αυτό με το οποίο ζούμε, μέσα στο σώμα μας κατοικεί η ψυχή μας. Οπότε ξεψυχώ βγαίνει η ψυχή, δηλαδή τι παθαίνω? Πεθαίνω. Επιθυμία λοιπόν του στιχουργού είναι να βρεθεί στη Θεσσαλονίκη, ακόμη κι αν αυτό σημαίνει ότι θα πεθάνει μπροστά στον λευκό πύργο. Μεγάλη λαχτάρα, μεγάλη αγάπη. Το ερώτημά μου είναι, εκεί όπου μένετε εσείς ή στις περιοχές, στις πόλεις, στα χωριά, από όπου έρχεστε αν μένετε στην Ελλάδα, έχετε τραγούδια που υμνούν τις ομορφιές της περιοχής που μένετε? Αν θέλετε και αν θέλετε να μοιραστείτε κιόλας μαζί μου και με τους υπόλοιπους της παρέας συνδέσμους για να μπορέσουμε κι εμείς να ακούσουμε για ποιο πράγμα, πώς τραγουδάει κανείς για την πόλη ή για την περιοχή όπου μένετε. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να είστε καλά, να περάσετε όμορφα και να τα ξαναπούμε την επόμενη Κυριακή. Εύχομαι να είστε καλά. Σας χαιρετώ. Γεια σας.